Αρχές Ιουλίου και οι Έλληνες πυροσβέστες επιχειρούν στα πύρινα μέτωπα της Νότιας Γαλλίας. Λίγες εβδομάδες μετά, οι Γάλλοι συνάδελφοί τους στέκονται αλληλέγγυοι και ρίχνονται στη μάχη της κατάσβεσης στη μεγάλη πυρκαγιά της Δυτικής Αττικής. En fait, dans le mécanisme de protection civile de l'Union européenne, nos amis grecs de l'Hellenic Fire Corps sont venus en France nous aider chez nous cet été et c'est à notre tour aussi de venir aider nos amis grecs. Η αποστολή των πυροσβεστών στρατιωτικής εκπαίδευσης από το Λιμπούρν της Γαλλίας έφτασε στην Ελλάδα στις 31 Ιουλίου, με τα πύρινα μέτωπα στη χώρα τους να είναι σε εξέλιξη. Μια ημέρα μετά ξεκίνησαν από τη Νέα Μάκρη για την πυρκαγιά στη Λούμπα Μεγάρων. In the beginning of August, we went twice in the big wildfire in West Attica. It was difficult with big winds and changing wings, but it was fine and we worked well, I think. Η ελληνική αποστολή με 21 πυροσβέστες επιχείρησε στο Μομπελιέ και έλαβε ευχαριστήριο δώρο από τις γαλλικές αρχές. Αυτό συγκεκριμένα είναι το ενθύμιο που τους έδωσαν οι Γάλλοι συνάδελφοί τους για τη συμμετοχή τους και τη συνεισφορά τους στις γαλλικές πυρκαγιές του Νότου. Έτυχαν αποθεωτικής υποδοχής από τους Γάλλους συναδέλφους τους αλλά και από την τοπική κοινωνία. Στην Ελλάδα από τις 15 Ιουλίου έως και τις 15 Σεπτεμβρίου θα βρεθούν συνολικά 245 πυροσβέστες από Γαλλία, Ρουμανία, Τσεχία και Μολδαβία με βάση σε Αττική, Θεσσαλονίκη και Πάτρα. Ήδη οι Ρουμάνοι πυροσβέστες συμμετείχαν στην κατάσβεση της πυρκαγιάς στη Δυτική Αττική. We are 40 people with 10 trucks from Romania. We are here part of civil protection, European civil protection mechanism. We are prepositioning in the program Prepositioning 2026, and we are here to work with the Greeks under the command of the Greeks firefighters. Πίσω μου βρίσκεται σε εξέλιξη κοινή άσκηση Ελλήνων, Μεγάλους και Ρουμάνους πυροσβέστες στα πλαίσια της κοινής τους εκπαίδευσης που γίνεται σε καθημερινή βάση προκειμένου να είναι προετοιμασμένοι για συνθήκες αντιμετώπισης πραγματικού περιστατικού. Τα ωφέλη του προγράμματος προεγκατάστασης είναι πολλαπλά, αφού ανταλλάσσεται πείρα και τεχνογνωσία, αλλά οι πυροσβέστες συμμετέχουν και σε επιχειρήσεις σε εντελώς διαφορετικές συνθήκες από αυτές της χώρας τους.